κάπου πιο μακριά, στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά, Ναι. υπάρχει και το Μέρλιν. Εκεί να δεις, παιδικό θέατρο. Που για να τα λέμε και σωστά, τώρα που κάνουμε την εγγραφή δεν έχετε ξεκινήσει ακόμη. Ναι. Αλλά όταν ακούγεται αυτό το podcast, το Μέρλιν είναι ζωντανό. Για πες μου λίγο και γι' αυτό. Τώρα που κάνουμε αυτή την εγγραφή, φεύγω για πρόβα για το Μέρλιν. Σωστά. Είναι με τον Τάσο τον Πυργέρη στη σκηνοθεσία, ένα βιβλίο της Τασούλα της Επτακύλη. Τι υπέροχη συνάδελφος είναι αυτή. Είναι υπέροχη η Τασούλα. Την αγαπώ πάρα πολλά χρόνια. Και ως άνθρωπο, και έχουμε κάνει πολύ ωραίες συνεντεύξεις μαζί μέσα στα χρόνια δηλαδή. Είναι από τους ανθρώπους που μας πρωτοάκουσαν και τους άρεσε αυτό που κάναμε. Μας έπαιζε στη μελωδία το 7, ας πούμε, το 8, το θυμάμαι δηλαδή. Οπότε είναι χαρά που κάνω τη μουσική σε αυτό. Βέβαια το κείμενο το έχει κάνει η Σοφιάννα Θεοφάνους για το θέατρο. Και έχει και 9 ολοκαίνουργια τραγούδια με πάρα πολύ ταλαντούχους ηθοποιούς, πάρα πολύ ικανούς σε αυτό που λέγαμε. Και είναι και μεγάλη μου χαρά που κυκλοφορεί και κυκλοφορεί, ας πούμε, ο παιδικός, το soundtrack αυτής της παιδικής παράστασης. Είναι για τη Μέρλιν μια γουρουνίτσα η οποία θέλει να γίνει star. Και έχει, τι να σου πω, πολύ, το καμαρώνω αυτό το Τι ωραία, έργο. τι ωραία.